Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 24 Ιουνίου του 2024, του Αγίου Πνεύματος, χρόνια πολλά. Επανακάμψαμε εκ Μακεδονίας. Τι να πούμε τώρα, εάν δεν βρέξει αυτές τις μέρες θα υπάρχει πραγματικά καταστροφή της σοδιάς πάνω και στις ελές αλλά και σε μια άλλη σειρά από σοδιές, κυρίως στις ελές, τα αμύγδαλα, από την επιθεώρηση που έκανα αυτές τις μέρες πάνω. Δεν κάναμε χθες εκπομπή, υπήρχαν αντικειμενικές δυσκολίες. Σήμερα λοιπόν έχουμε πλούσιο πρόγραμμα. Θα ξεκινήσουμε με την ορκομοσία. Καταρχάς απολογούμε ότι δεν μπόρεσα να δω καν και τα σχόλια, να απαντήσω σε κάποια από τα σχόλιά σας. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά, τα έχω εξηγήσει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την ορκομοσία και την ψήφιση, πήρε ψήφο εμπιστοσύνης, την ψήφο εμπιστοσύνης που έλαβε η κυβέρνηση, η νέα κυβέρνηση στα Σκόπια. Συνεχίζεται αυτός ο τραγέλαφος και βουμού και σκέτο Μακεδονία και δηλώσεις που δεν ξέρω πού θα οδηγήσουν. Για να δούμε λίγο το ρεπορτάζ, να δούμε τι είπε και ο κύριος Γεραπετρίτης για το θέμα. Λοιπόν, ψήφο εμπιστοσύνης πήρε από τη Βουλή των Σκοπίων με ψήφους 77 υπέρ και 22 κατά. Ψήφο εμπιστοσύνης έλαβε η νέα κυβέρνηση με επικεφαλής το δεξιό κόμμα ΒΜΡΟ και τον πρωθυπουργό Χριστιαν Μίτσκοσκι. Αυτό έγινε λίγο πριν τα μεσάνυχτα χθες βράδυ της Κυριακής. Στην τελετή ορκομοσίας που ακολούθησε της παροχής ψήφου εμπιστοσύνης, τόσο ο νέος πρωθυπουργός όσο και οι υπουργοί ορκίστηκαν σύμφωνα με το συνταγματικό όνομα της χώρας, δηλαδή Δημοκρατία Βουμού. Ορκίζομαι πως το αξίωμα του Πρωθυπουργού Υπουργού θα το ασκώ υπεύθυνα και ευσυνείδητα σύμφωνα με τους νόμους και το Σύνταγμα της Δημοκρατίας της Βουμού, αναφώνησαν ο νέος Πρωθυπουργός και οι υπουργοί της κυβέρνησής του, επαναλαμβάνοντας τον όρκο που υπαγόρευσε ο πρόεδρος της Βουλής Άφριμ Γκάση. Ο Μίτσκοσκι στη δευτερολογία του κατά τη συζήτηση στη Βουλή επί των προγραμματικών δηλώσεων, λίγο πριν πάρει ψήφο εμπιστοσύνης, αιτιολογώντας την επιλογή του να ορκιστεί ως πρωθυπουργός με το συνταγματικό όνομα της χώρας, χαρακτήρισε ως επέσχυντο τον προσδιορισμό βόρεια στη συνταγματική ονομασία της χώρας του, αλλά όπως είπε αποτελεί πλέον μέρος του νομικού συστήματος της χώρας και με τον οποίο, όπως συμπλήρωσε, καλείται να συνθηκολογήσει. Με τον προσδιορισμό αυτόν καλείται να συνθηκολογήσει. Ο ίδιος πριν από λίγες ημέρες είχε δηλώσει ότι στην ορκομοσία της κυβέρνησής του θα χρησιμοποιήσει τη συνταγματική ονομασία της χώρας, όπως και το έκανε, που τότε η αντιπολίτευση τον επέκρινε στη διάρκεια της συζήτησης, κατά τη διάρκεια της συζήτησης των προγραμματικών δηλώσεων, η κυβέρνηση επέκρινε και του είπε ότι είσαι διπρόσωπος και τηρείς υποκριτική στάση. Λέω ότι ο προσδιορισμός αυτός, τον οποίο πρέπει να εκφέρω κατά την ορκομοσία μου, είναι επέσχυντος, καθώς μου θυμίζει προσωπικά την ντροπή που φέρατε στην πατρίδα μου, στην οικογένειά μου και στα αγέννητα εγγόνια μου και σε αυτούς μετά από αυτά. Και όσο εγώ είμαι ζωντανός, τόσο πολιτικά όσο και ως άνθρωπος, θα κάνω ό,τι περνά από το χέρι μου για να διορθώσω αυτήν την αδικία. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή είμαι ανίσχυρος και πρέπει στην παρούσα φάση να συνδικολογήσω ενώπιόν σας και να πω τον επέσχυτο αυτόν προσδιορισμό, διότι δυστυχώς είναι μέρος του νόμου και του συντάγματος που πρέπει να σεβαστώ ως επικεφαλής της κυβέρνησης. Είπε, ενώ κατά την ανάγνωση των πραγματικών δηλώσεων της κυβέρνησής του, στη δευτερολογία και στην ανάγνωση το Σάββατο έλεγε τη χώρα του με το σκέτο Μακεδονία. Αυτός ο Μίτσκοσκι είναι ηγέτης του ΒΜΡΟ από το 2017
και είχε δηλώσει επανειλημμένος ότι δεν πρόκειται να αποκαλέσει τη χώρα του με το συνταγματικό όνομα, ακόμα και με αντίτιμο να το αφαιρεθεί μελλοντικά το αξίωμα του Πρωθυπουργού. Τώρα έκανε πίσω συμβιβασμό, όπως λέει και ο ίδιος. Ακούστε όμως και τι άλλο ενδιαφέρον είπε. Σημείωσε ο Μίτσκοσκι σημείωσε ότι σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να υποκύψει στους εκβιασμούς της Βουλγαρίας, όπως τους αποκάλεσε, για να αποδεχθεί την αλλαγή του συντάγματος της χώρας, προκειμένου στην παρούσα φάση να ενσωματωθεί σε αυτό η βουλγαρική μειονότητα που ζει στη χώρα, για να άρει το βέτο η Βουλγαρία για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να πούμε ότι έχουμε τρικομματική κυβέρνηση, πήρε τους 58 από τους 120 έδρες και συνασπίστηκαν με το ΒΜΡΟ. Ο αλβανικός συνασπισμός αξίζει και το κόμμα ξέρω. Και έτσι έχουμε 23 υπουργεία στο νέο υπουργικό σχήμα, στο κυβερνητικό σχήμα. Το ΒΜΡΟ έχει 15 υπουργούς, ο αλβανικός συνασπισμός 6 και το κόμμα ξέρω 2. Μόνο 3 είναι γυναίκες. Τα κυριότερα υπουργεία πάντως τα έχουν πάρει Σλάβοι. Δεν τα πήραν Αλβανοί όπως γινότανε παλιά. Τα κυριότερα εξωτερικών, άμυνας, εσωτερικών τα έχουν πάρει Σλάβοι. Ο κύριος Γεραπετρίτης σήμερα στο Λουξεμβούργο, όπου είναι για την Σύνοδο Κορυφής των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έκανε δήλωση η οποία αναρτήθηκε στο Υπουργείο Εξωτερικών για το θέμα των Σκοπίων. Λέει: η πολιτιακή και πολιτική ηγεσία της ΒΟΥΜΟΥ αποφάσισε συστηματικά και επίμονα να μην χρησιμοποιήσει στον εσωτερικό δημόσιο λόγο τη συνταγματική ονομασία της χώρας. Αυτό συνιστά κατάφορη παραβίαση της Συμφωνίας των Πρεσπών, η οποία προβλέπει την ενιαία χρήση του μοναδικού ονόματος, αυτό που ξέρετε, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Η συμμόρφωση προς το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς συμφωνίες αποτελεί τη βάση της διεθνούς ειρήνης και ασφάλειας και δεν νοείται επιλεκτική εφαρμογή τους. Η Ελλάδα ήταν ανέκαθεν από την ατζέντα της Θεσσαλονίκης του 2003 μέχρι και σήμερα η κινητήρια δύναμη της ευρωπαϊκής προοπτικής των Βαλκανίων. Η πορεία, ωστόσο, προς την ευρωπαϊκή ένταξη, χωρίς την πλήρη υιοθέτηση του ευρωπαϊκού κεκτημένου και την πλήρη και χωρίς όρους συμμόρφωση προς το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς συμφωνίες, συμπεριλαμβανομένης της Συμφωνίας των Πρεσπών, είναι αδιανόητη και μη αποδεκτή. Αυτά σε σχέση με τα Σκόπια. Θλίψη. Ψήφισαν, η Ελλάδα δηλαδή, ενέκρινε μία συμφωνία, ψήφισε μία συμφωνία η οποία θα είναι, όπως λέει αυτός για τα παιδιά, για τα εγγόνια, θα είναι και για μας πρόβλημα. Διότι ο στόχος τους, ξέρετε ποιος είναι η Μεγάλη Μακεδονία, να μην το ξεχνάει κανένας Έλληνας αυτό, και με την υπογραφή της Συμφωνίας των Πρεσπών άνοιξε η πόρτα για τις επόμενες γενιές να δεν ξέρουμε, τώρα είμαστε ισχυροί, δεν ξέρουμε τι θα γίνει αύριο μεθαύριο. Όταν ανοίγεις την κερκόπορτα δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί τις επόμενες γενιές. Ήταν μεγάλη αθλιότητα, ήταν μια προδοσία που έγινε η υπογραφή της Συμφωνίας των Πρεσπών, δεδομένου ότι δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος, δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα και το έδαφος της γειτονικής χώρας κατ' ελάχιστον ούτε 10% δεν ανήκει στην ιστορική Μακεδονία. Από πού και ως που Μακεδονία λοιπόν. Τους τα δώσατε όλα τα άλλα και τώρα σου λέει, αφού πήραμε όλα τα άλλα, τι να τον κάνουμε τον προσδιορισμό. Τέλος πάντων, επειδή το θέμα δεν τελειώνει, θα επανέλθουμε, γιατί υπάρχει και το άρθρο της Wall Street Journal που θα το αναζητήσω πάλι για να το έχω αποδελτιώσει, για να το δούμε μαζί. Απλά πριν περάσουμε στο δεύτερο θέμα να πούμε ότι αύριο στις 2 η ώρα όχι εκδικάζεται, θα αναγγελθεί η ποινή στον Φρέντι Μπελέρη σε δεύτερο βαθμό, που θα επιβάλλει το δικαστήριο σε δεύτερο βαθμό. Έχουμε συνεδρίαση, θα ξεκινήσει στις 14.00, η τελική απόφαση αναμένεται γύρω στις 16.00, στις 4 ώρα αύριο το απόγευμα. Οι εκτιμήσεις λένε ότι το δικαστήριο θα επιβάλλει ποινή στον Μπελέρη, μικρότερη των 20 μηνών,
που αυτό σημαίνει ότι από την επομένη θα είναι ελεύθερος, γιατί είναι ήδη προφυλακισμένος πάνω από ένα χρόνο, από τις 12 Μαΐου. Οπότε αν του επιβάλλουν ποινή μικρότερη των 20 μηνών, θα απελευθερωθεί και θα είναι παρόν στην ορκομοσία. Σε λιγότερο από ένα μήνα από τώρα, έχουμε την μαύρη επέτειο της εισβολής της Τουρκίας στην Κύπρο. Είναι γνωστό ότι ο Ερντογάν θα παραστεί στις πανηγυρικές εκδηλώσεις που θα κάνουν στα κατεχόμενα, μάλιστα θέλοντας να δείξουν ότι στην Τουρκία δεν υπάρχουν κόμματα, ένα κόμμα είναι, εντάξει, απλά έχουν διαφορετικές πινακίδες στα κόμματά τους, αλλά στην ουσία είναι ένα κόμμα. Το κόμμα του βαθέως κράτους, που υπακούν όλοι σε αυτά που επιβάλλει το βαθύ κράτος, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, η Ερυθρά Βίβλος, όλοι αυτοί οι μηχανισμοί. Θα παραστεί λοιπόν ο Ερντογάν μαζί με τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης και φυσικά πιστεύω θα είναι και όλα τα άλλα κόμματα. Διαβάζουμε ότι θα παραστεί και ο κύριος Μητσοτάκης κατόπιν τηλεφωνικής έκκλησης του κυρίου Χριστοδουλίδη. Να δούμε λίγο το ρεπορτάζ του Κώστα Βενιζέλου και θα δούμε πού θα πάει αυτή η ιστορία. Την 20η Ιουλίου, ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης και ο Τούρκος Πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν θα βρίσκονται στην Κύπρο για τους λόγους που είπαμε. Ασφαλώς ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα βρίσκεται στις ελεύθερες περιοχές της Κυπριακής Δημοκρατίας για να παραστεί στις εκδηλώσεις μνήμης, ενώ ο Ερντογάν θα συμμετέχει στα πανηγύρια που θα οργανωθούν στα κατεχόμενα. Μια παρουσία στο νησί και των δύο, ο ένας στις ελεύθερες περιοχές και ο άλλος στα κατεχόμενα, προφανώς και πρόκειται για μια εξέλιξη που δεν έχει ξαναγίνει. Είναι παρουσίες που έχουν να κάνουν τόσο με την ουσία όσο και με το συμβολισμό, την σημειολογία. Το ταξίδι του Μητσοτάκη προέκυψε με πρωτοβουλία της Λευκωσίας. Πληροφορίες αναφέρουν ότι υπήρξε τηλεφωνική επικοινωνία του Χριστοδουλίδη με τον Μητσοτάκη, στη διάρκεια της οποίας ο Κύπριος ηγέτης κάλεσε τον Έλληνα Πρωθυπουργό να παραστεί στην κεντρική αντικατοχική εκδήλωση καταδίκης της συνεχιζόμενης κατοχής που οργανώνει η Κυπριακή Δημοκρατία κάθε χρόνο στο Προεδρικό. Ο Μητσοτάκης, που αποδέχτηκε την πρόσκληση, θα είναι ο πρώτος Έλληνας Πρωθυπουργός που θα παραστεί σε εκδηλώσεις για την τουρκική εισβολή του 1974. Και τούτο είναι προφανώς άξιο αναφοράς, καθώς είναι κάτι που γίνεται για πρώτη φορά. Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος θα είναι ομιλητής στην εκδήλωση το βράδυ της 20ης Ιουλίου, στην οποία κεντρικός ομιλητής είναι ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η παρουσία του κυρίου Μητσοτάκη, όπως σημειώνουν κυβερνητικές πηγές στη Λευκωσία, θα στείλει μηνύματα εν ώψη της συμπλήρωσης μισού αιώνα κατοχής και επειδή ενδέχεται να υπάρξουν εξελίξεις στο Κυπριακό, ενδεχομένως πριν την επέτειο. Δηλαδή, ακούσαμε καμιά αναγνώριση από το Αζερβαϊτζάν, για παράδειγμα, του ψευδοκράτους. Την ίδια ώρα, στην αντίπερα όχθη, στα κατεχόμενα, την έναρξη των πανηγυριών θα κηρύξει ο ηγέτης της κατοχικής δύναμης, Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν. Ο Ερντογάν θα παραστεί στη στρατιωτική παρέλαση και θα εκφωνήσει ομιλία στη Βουλή του κατοχικού καθεστώτος. Δηλαδή, συγγνώμη, αυτοί που κατέχουν την Κύπρο κάνουν στρατιωτική παρέλαση για να δείξουν ότι μπορούμε να την πάρουμε ολόκληρη. Εμείς δεν τολμούμε να κάνουμε μια παρέλαση και ένα πέρασμα, όπως είπα, 4 Ραφάλ και 4 Βάιπερ πάνω από την εξέδρα του Ερντογάν, να κλάσει μαλλί ο Ερντογάν, για να δει τι σημαίνει Ελλάδα. Αλλά ποιος θα το κάνει? Τι να την κάνω, να πάει άσφαιρος ο Μητσοτάκης εκεί, να δείξει τι? Να κάνει έκκληση πάλι? Είναι δυνατόν? Έχουν καταλάβει το νησί και θα φύγουν με εκκλήσεις? Θα περιμένουμε να τον ακούσουμε, αλλά αργά θα είναι. Από τώρα πρέπει να προετοιμαστούν. Είναι με ενδιαφέρον που αναμένεται τι θα πει ο Ερντογάν στη διάρκεια της παραμονής του στα κατεχόμενα. Ενδείξεις, σκοπίμως προφανώς, από τουρκικής πλευράς δεν υπάρχουν. Ωστόσο, είναι σαφές πως λόγω της χρονικής συγκυρίας, ο ηγέτης της κατοχικής δύναμης της Τουρκίας αναμένεται ότι θα προβεί σε εξαγγελίες που θα αφορούν και το μέλλον του ψευδοκράτους.
Υπενθυμίζεται ότι πριν την κάθοδό του στην κατεχόμενη Κύπρο, ο Ερντογάν θα πραγματοποιήσει επίσημες επισκέψεις στην Αστάνα του Καζακστάν και στον Μπακού, στο Αζερβαϊτζάν, και στο Σούσι, κατεχόμενο Σούσι από το Καραμπάχ. Κυρίως σε ό,τι αφορά το Αζερβαϊτζάν, η Άγκυρα ασκεί πιέσεις ώστε να γίνουν κινήσεις από πλευράς του Μπακού για αναβάθμιση των σχέσεών του με το κατοχικό καθεστώς. Τέτοιες κινήσεις γίνονται ήδη από τη στιγμή κατά την οποία αξιωματούχοι του ψευδοκράτους, ψευδοϊπουργοί της ψευδοκυβέρνησης μεταβαίνουν στο Αζερβαϊτζάν για επαφές και συνόδους. Ο Ερντογάν, όπως έπραξε προσφωνώντας στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών τα τελευταία 2 χρόνια, θα ζητήσει, όπου ζήτησε αναγνώριση της αποσχιστικής οντότητας, το ίδιο θα πράξει ευρισκόμενος στα κατεχόμενα. Ο Ερντογάν, με την τακτική του βήμα προς βήμα, φέτα που λέει και ο Λάζαρος Μαύρος, αναμένεται να αναφερθεί στα επιτεύγματά του, σε εισαγωγικά, για τη συμμετοχή του ψευδοκράτους με καθεστώς παρατηρητή στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών, θέτοντας τον πύχη πιο ψηλά, αξιώνοντας να καταστεί πλήρες μέλος. Δύσκολα πάντως θα προκύψει στα πανηγύρια παρουσία, θα υπάρχουν παρουσίες σε επίπεδο βουλευτών όπως και στα προηγούμενα χρόνια. Άλλωστε, σε επίπεδο εισβολής θεωρείται μάλλον απομακρυσμένο το ενδεχόμενο να γίνουν κινήσεις έστω και συμβολικού χαρακτήρα. Υπενθυμίζεται ότι ο Ερντογάν κάλεσε τον Οζέλ, τον πρόεδρο του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος Αξιωματικής Αντιβουλεύσης, να είναι μαζί. Έχει πάντως σημασία, γιατί 10 μέρες πριν την επέτειο της εισβολής, Μητσοτάκης και ο Ερντογάν θα κάνουν κλειστή συνάντηση στην Ουάσιγκτον. 9 με 11 Ιουλίου θα είναι η Σύνοδος Κορυφής του ΝΑΤΟ. Εκεί λοιπόν πρώτα συναντιόνται και μετά πηγαίνει ο ένας από εδώ και άλλος από εκεί. Δεν κάνουν μια κοινή συνάντηση και στα κατεχόμενα ή στην Κύπρο, ξέρω εγώ. Τι θα πει αυτό το δόθε κήθε, χωρίς να βάζουμε προϋπόθεση να τελειώνει η κατοχή στην Κύπρο? Τι σημαίνουν όλα αυτά? Και πάμε τώρα στο ψαχνό. Ξεκαθαρίζει το τοπίο σε σχέση με τη διαδικασία ανάδειξης των 4 θεσμικών θέσεων στον Οργανισμό Ασφάλειας και Συνεργασίας στην Ευρώπη, ο ΑΣΕ. Η Κυπριακή Δημοκρατία δεν πρόκειται να συνενέσει στην εκλογή του Τούρκου υποψηφίου για τη θέση του Γενικού Γραμματέα, παρακαλώ, του πρέσβη Φεριντούν Συνιρλίογλου, για λόγους που μπορούν όλοι να αντιληφθούν. Η Τουρκία, η κατοχική Τουρκία, δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία και τη χώρα που δια της βίας κατέχει εδάφη της. Η Λευκοσία λοιπόν θα σπάσει την καθιερωμένη σιωπηρή διαδικασία και ως εκ τούτου η πρόταση της Προεδρίας δεν θα εγκριθεί δια της σιωπηρής διαδικασίας. Όπως γίνεται για την εκλογή αξιωματούχων, η Προεδρία, στην προκειμένη περίπτωση η Μαλτέζικη Προεδρία, θα διαμορφώσει εικόνα από το βαθμό υποδοχής των υποψηφιωτήτων και στη συνέχεια θα παρουσιάσει μια συνολική πρόταση, την οποία θέτει σε σιωπηρή διαδικασία, που αν δεν σπάσει, τότε οι υποψήφοι που περιλαμβάνονται στο πακέτο καταλαμβάνουν τις θέσεις. Η Λευκοσία αναμένεται να σπάσει τη σιωπηρή διαδικασία και ως εκ τούτου η προσπάθεια να ξεκινήσει από την αρχή όλη η διαδικασία. Να δούμε που θα πάει. Υπενθυμίζεται συναφώς ότι η Ελλάδα και η Τουρκία, ντροπή, μετά θα πάει ο Μητσοτάκης κάτω. Ποιον δουλεύετε, μπορείτε να μου πείτε? Δηλαδή κατεβαίνετε με κοινό ψηφοδέλτιο με τους φαγείς του ελληνισμού και την κατοχική δύναμη της στην Κύπρο. Κατεβαίνετε με κοινό ψηφοδέλτιο στον ΟΑΣΕ και μετά θα πάει να μιλήσει και κάτω, να κάνει τι? Για να μας δουλέψετε? Μην νομίζετε, ο κόσμος το έχει καταλάβει. Έχω πάρει τα μηνύματα τώρα που πήγα στη Μακεδονία, χωρίς να ανοίξω το στόμα μου. Άκουσα πολλά. Εντάξει, περιμένετε. Προσέξτε τώρα. Δείτε ένα δικό μου άρθρο για το θέμα αυτό. Πάμε να δούμε. Οι Τούρκοι δεν προλαβαίνουν να συνέλθουν από τις εκπλήξεις που τους επιφυλάσσει η ελληνική πλευρά, οι οποίες διαδέχονται η μία την άλλη. Τα χάσαν οι άνθρωποι. Ώσπου να συνέλθουν από τη μία, δεύτερη στο κεφάλι. Θετικές εκπλήξεις για αυτούς. Μετά την αφωνία της Ελλάδας για το Κυπριακό και την απουσία διεθνών συνεδρίων και εμβληματικών εκδηλώσεων στην Ελλάδα και το εξωτερικό, που θα προβάλλουν το θέμα της Κύπρου, θα έπρεπε να προβάλλουν το θέμα της Κύπρου,
με αφορμή τη συμπλήρωση 50 χρόνων από τη βάρβαρη εισβολή και τη συνεχιζόμενη κατοχή, μετά την αφωνία του ελληνικού υπέξ για την ένταξη του δόγματος της γαλάζιας πατρίδας στη διδακτέα ύλη των βιβλίων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, έκπληξη ήταν και η αφωνία της Ελλάδας και το για τους Τούρκους. Σου λέει αυτοί τα δέχονται. Βάλει γαλάζια πατρίδα στα βιβλία. Μετά την επαναχώρηση της Ελλάδας στο θέμα της προαναγγελθήσεως από τον ερήτημο κύριο Σκυλακάκη έκτασης που θα καταλαμβάνει το θαλάσσιο πάρκο στο Αιγαίο, λόγω της αντίδρασης του τουρκικού υπέξ, που έθεσε και πάλι το θέμα της αμφισβήτησης της ελληνικής κυριαρχίας στα νησιά που περιλαμβάνονταν στο ανακοινωμένο θαλάσσιο πάρκο, να πούμε ότι η Ελλάδα μόλις έκαναν αυτή την ανακοίνωση από το υπέξ, άλλαξε τα όρια του πάρκου. Από ένα τεράστιο πάρκο το έβαλε στα 6 μίλια. Έκπληξη και αυτή, θετική για τους Τούρκους. Μετά τη χαλαρότατη αντίδραση της Ελλάδας στην ευθεία αμφισβήτηση για πρώτη φορά των θαλασσίων συνόρων που έχουν ρυθμιστεί με το πρωτόκολλο του 1926 στις εκβολές του Εύρου, και εκεί η Ελλάδα το κατάπιε. Μετά τη συνέντευξη που έδωσε το προπαγανδιστικό εργαλείο του τουρκικού βαθέως κράτους στο πρακτορείο Ανατολή, ο ερήτημος κύριος Γιαννόπουλος, διευθύνων σύμβουλος του Enterprise Greece, που εποπτεύεται από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, με την οποία στην κυριολεξία έβγαλε στο σφυρί την ενεργειακή πραγμάτια της Ελλάδας, καλώντας Τούρκους επιχειρηματίες να αγοράσουν μπυρ παρά, όπως είναι και οι Τούρκοι, έργα και υποδομές του ενεργειακού τομέα, προαναγγέλλοντας μάλιστα βήματα για συνεργασία στο Αιγαίο με τη φράση «Πιστεύω ότι είναι καιρός η Ελλάδα και η Τουρκία να κάνουν τα επόμενα βήματα προς την ανάπτυξη της ενεργειακής συνεργασίας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο». Πού να συνέλθουν από αυτές τις εκπλήξεις οι Τούρκοι? Μετά από όλες τις παραπάνω εκπλήξεις και πόσες άλλες που δεν γνωρίζουμε, ήρθε και η κοινή κάθοδος για θέσεις στον ΟΑΣΕ με την Τουρκία, εξέλιξη που δεν εξέπληξε μόνο τους Τούρκους, αλλά και το σύνολο της διεθνούς κοινότητας, των διπλωματών και των πολιτικών. Σάστησαν οι άνθρωποι. Ρε, σου λέει, η Τουρκία που τους απειλεί, η Τουρκία που έχει την Κύπρο, η Τουρκία του Ερντογάν που λέει νύχτα θα έρθουμε, αυτοί κατεβαίνουν με κοινό ψηφοδέλτιο στον ΟΑΣΕ. Έχει σαλέψει ο κόσμος, δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται στην Ελλάδα. Προσέξτε τώρα. Με βάση δημοσιεύματα του τουρκικού τύπου, έχουμε την τύχη από εκεί να μαθαίνουμε τα κατορθώματα του ελληνικού υπέξ, σε εισαγωγικά, το οποίο εκ των υστέρων και μέσω διπλωματικών πηγών επιβεβαίωσε την από κοινού κάθοδο. Η Ελλάδα θα στηρίξει την υποψηφιότητα, προσέξτε, του ακραίου εθνικιστή και ανθέλινα. Του ακραίου εθνικιστή και ανθέλινα. Ρωτήστε όποιον διπλωμάτη θέλετε του ελληνικού υπέξ. Θα σας επιβεβαιώσει αυτά που λέω. Ακραίος εθνικιστής και ανθέλινας ο Συνερλίογλου. Η Ελλάδα θα στηρίξει την υποψηφιότητα του ακραίου εθνικιστή και ανθέλινα Φεριντούν Συνερλίογλου για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του ΟΑΣΕ, και η Τουρκία θα στηρίξει την υποψηφιότητα της ερητήμου κυρίας Τελαλιάν για τη θέση της Διευθύντριας του Γραφείου Δημοκρατικών Θεσμών και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΑΣΕ, το οποίο καταγράφει τις παραβιάσεις του κράτους δικαίου, των δημοκρατικών αρχών, των ανθρωπίνων και μειονοτικών δικαιωμάτων. Δηλαδή, οι Τούρκοι θα στηρίξουν την Τελαλιάν, που θα εποπτεύει τις παραβιάσεις του κράτους δικαίου, πρωταθλητής είναι η Τουρκία, των δημοκρατικών αρχών, τις παραβιάσεις, πρωταθλητής η Τουρκία, των ανθρωπίνων και μειονοτικών δικαιωμάτων, πρωταθλητής η Τουρκία. Αφού θα τη στηρίξουν οι Τούρκοι, είναι δυνατόν να στραφεί κατά της Τουρκίας? Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά ποια είναι η λογική σας που τα κάνετε αυτά. Όσοι ενδιαφέρονται να μάθουν ποια είναι και τι πρεσβεύει η ερήτημος κυρία Τελαλιάν, ας ρωτήσουν τον κύριο Δένδια, ο οποίος επί των ημερών του την εξεδίωξε πικ-σλάξ από το Υπουργείο Εξωτερικών για να βρει καταφύγιο στο Μαξίμου δίπλα στον Πρωθυπουργό ερήτημο κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος τώρα την επιβραβεύει με κοινή κάθοδο. Το τι έκανε η κυρία Τελαλιάν στο Υπουργείο Εξωτερικών, χτυπήστε στο διαδίκτυο να δείτε. Χτυπήστε να δείτε. Επί της ουσίας, η Ελλάδα προτείνει για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, που είναι ο μεγαλύτερος διακρατικός οργανισμός για τη διαφύλαξη της ασφάλειας στο πλανήτη μας, με πεδίο ευθύνης. Προσέξτε. Ανθρώπινα δικαιώματα, ελευθερία του τύπου, δίκαιη και ελεύθερη διεξαγωγή εκλογών, καθώς και έλεγχο της διάδοσης των όπλων. 4 πυλώνες. Τα ξαναλέω. Ανθρώπινα δικαιώματα, ελευθερία του τύπου,
δίκαιη και ελεύθερη διεξαγωγή εκλογών, έλεγχος διάδοσης των όπλων. Προτείνει λοιπόν για αυτόν τον οργανισμό έναν ανθέλινα από τους ηθήνοντες νόες κατάληψης ολόκληρης της Κύπρου, αυτό προτείνει, σημαίνον στέλεχος του τουρκικού βαθέως κράτους, το οποίο αντιστρατεύεται και παραβιάζει τις αρχές για τις οποίες ιδρύθηκε ο ΟΑΣΕ. Αυτόν κάνετε. Είναι αυτό που λέμε, βάλαμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα, αυτό κάνει το ελληνικό υπέξ. Δηλαδή η Ελλάδα υποστηρίζει η Τουρκία να καταλάβει δια του Συνειρλίογλου την ανώτατη θέση στον ΟΑΣΕ, ενώ η ίδια η Τουρκία είναι παράγοντας αστάθεια στην περιοχή, αφού έχει εισβάλει στην Κύπρο και συνεχίζει να κατέχει παρανόμως από το 1974 και να διαπράττει εγκλήματα πολέμου, μη λαμβάνοντας υπόψη τα σχετικά ψηφίσματα του ΟΗΕ, έχει εισβάλει στη Συρία και κατέχει παρανόμως εδάφη της χώρας αυτής, έχει εισβάλει στο Νότιο Κουρδιστάν, Βόρειο Ιράκ και κατέχει παρανόμως εδάφη της χώρας αυτής, απειλεί την εδαφική ακεραιότητα της Ελλάδας εμπράκτος με επιθετικές ασκήσεις, διαβήματα αμφισβήτησης εθνικής κυριαρχίας πρόσφατα και δηλώσεις ανωτάτων στελεχών του ιδίου του Ερντογάν συμπεριλαμβανομένου. Επίσης, η Τουρκία είναι βουτυγμένη σε πολύ σοβαρές παραβιάσεις, μέχρι το λαιμό βουτυγμένη, και στους 4 τομείς της αρμοδιότητας του ΟΑΣΕ, για τους οποίους ιδρύθηκε και υπάρχει ο οργανισμός αυτός. Πρώτον, ανθρώπινα δικαιώματα. Η προκλητική περιφρόνηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, μεταξύ των οποίων ο στραγγαλισμός των θρησκευτικών και εκπαιδευτικών ελευθεριών, η φυλάκιση χιλιάδων πολιτικών, επιχειρηματιών, δικηγόρων, απλών πολιτών, καλλιτεχνών, η περιφρόνηση εφαρμογής εκατοντάδων αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για αδικαιολόγητες φυλακίσεις ή καταδίκες είναι μερικά από τα παραδείγματα που κανονικά έπρεπε να οδηγήσουν στην αποβολή της Τουρκίας από τον ΟΑΣΕ, όχι στην επιβράβευσή της από την Ελλάδα με τη θέση του Γενικού Γραμματέα. Η διεκδίκηση της θέσης του Γενικού Γραμματέα του ΟΑΣΕ από την Τουρκία, πέρα από επίδειξη θράσους, αποτελεί κίνηση αθώωσής της από τα εγκλήματα που διαπράττει, με συνήγορο υπεράσπιση στην Ελλάδα. Και μετά θα πάει Μητσοτάκης στην Κύπρο να μιλήσει, να κάνει τι? Άλλο ένα δούλεμα? Καλά. Δεύτερον, ελευθερία του τύπου. Η Τουρκία βρίσκεται μονίμως στις κορυφαίες θέσεις των ετησίων εκθέσεων της οργάνωσης Δημοσιογράφοι Χωρίς Σύνορα, με τους περισσότερους φυλακισμένους δημοσιογράφους στον κόσμο. Τα στοιχεία μιλούν από μόνα τους. Τρίτον, δίκαιη και ελεύθερη εξαγωγή των εκλογών. Στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν δεν ψηφίζουν μόνο τα δέντρα, όπως έγινε κάποτε στην Ελλάδα. Ψηφίζουν και οι πέτρες. Ας καλέσει ο ΟΑΣΕ τους Κούρδους πολιτικούς και τους δημάρχους να τους ενημερώσουν σχετικά, με ντοκουμέντα και στοιχεία. Πώς αλλίωσαν το εκλογικό αποτέλεσμα και στις εκλογές, και στις εθνικές και στις δημοτικές εκλογές, όταν σε μία μικρή πόλη των 10.000 κατοίκων έφεραν 7.000 στρατιώτες να ψηφίσουν. Σαν δεν τρέπεστε και ψηφίζετε Τούρκο, το συγκεκριμένο Τούρκο να επιβλέπει αυτά? Σαν δεν τρέπεστε λίγο σε οργανισμό που αφορά αυτή την κατάσταση? Πάμε στο τέταρτο, το εμπόριο όπλων. Παράνομο εμπόριο όπλων. Η Τουρκία εξοπλίζει από το 2011 παρανόμως τους λιποτάκτες του στρατού της Συρίας, του Εθνικού Στρατού της Συρίας, το λεγόμενο Ισλαμικό κράτος, τα παρακλάδια της Αλ-Κάιδα στη Συρία και μισθοφόρους τζιχαντιστές που τους χρησιμοποιεί στη Συρία, στη Λιβύη, στο Νότιο Κουρδιστάν, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, που ξέρεις και εδώ. Να στέλνει και εδώ, άοπλος του στέλνει τώρα. Αλήθεια, δεν μας λένε και εμάς τι πίνουν εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών και στο Μαξίμου και έχουν τέτοια έμπνευση? Να πίνουμε και εμείς τα παιδιά, να κάνουμε και εμείς τα... Σαν δεν τρεπόμαστε λίγο, λέω εγώ, πραγματικά. Ποιος θα σεβαστεί τη χώρα μας όταν διαπράττεται τέτοιες αθλιότητες? Ποιος θα μας σεβαστεί? Τα βλέπουν οι ξένοι και γελούν με την κατάντια της Ελλάδας. Ο κύριος Γεραπετρίτης βρίσκεται στο Λουξεμβούργο, τη Σύνοδο Κορυφής των Υπουργών Εξωτερικών. Προσερχόμενος, έκανε δηλώσεις και για τα Σκόπια, τις είπαμε, έκανε δηλώσεις και για τις απειλές που εκτόξευσε ο ηγέτης της Χεσμολάχ, ο Νασράλα, εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δήλωσε λοιπόν, στεκόμαστε στο πλευρό της Κύπρου, η οποία αυτή τη στιγμή απειλείται ομά και κοινικά. Βρισκόμαστε εν μέσω 2 φρικτών πολέμων, οι οποίοι ταλανίζουν την Ιφίλιο, τη ρωσική επιθετικότητα στην Ουκρανία και τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Ως προς την Κύπρο, συνιστά απαράδεκτη ενέργεια η απειλή εναντίον κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης,
κατά της υπόστασης και της κυριαρχίας του. Στεκόμαστε στο πλευρό της Κύπρου, η οποία αυτή τη στιγμή απειλείται ομά και κοινικά. Σωστή. Έχουμε κάνει ποτέ τέτοια δήλωση ο κύριος Γεραπετρίτης για την Τουρκία, που κατέχει, ο άλλος το απείλησε, δεν το βάρεσε ακόμα, ο άλλος το κατέχει, το 37%, κάνει κινήσεις για να αναγνωριστεί, έχει κάνει τέτοια δήλωση, γιατί άμα την έκανε να μας τη στείλουν να τη διαβάσουμε εδώ και να του στείλουμε και ένα Δάφνο Στεφάνι, να τον δαφνοστεφανώσουμε τον Γεραπετρίτη. Πάμε τώρα. Περίεργα δημοσιεύματα. Στον Ισραηλινό τύπο, ποιοι θα είναι οι πιθανοί στόχοι της Χεσμολάχ στην Κύπρο. Και λέει, καταρχάς, το πιο χαρακτηριστικό, υπάρχουν αρκετά άρθρα, το πιο χαρακτηριστικό με βάση δημοσίευμα του Φιλελεύθερου που υπογράφει ο Φάνης Μακρύδης. Υπάρχουν αρκετά δημοσιεύματα, με πιο ενδιαφέρον αυτό και εκτενές το δημοσίευμα της Ισραηλινής εφημερίδας Mako, που ανήκει στον όμιλο Keshet Media Group. Αρκετά παιχνίδια τηλεοπτικά ανήκουν σε αυτό το όμιλο, βλέπω στις ελληνικές τηλεοράσεις. Το σχετικό ρεπορτάζ φέρει τίτλο «Οι πιθανοί στόχοι στην Κύπρο» και υπογράφεται από τον Ασάφ Ρόζενσουέικ, ο οποίος είναι συντάκτης διεθνών ειδήσεων. Λέει 4 είναι τα πεθανά σημεία που μπορεί να δεχθούν επίθεση από τη Χεσμολάχ. Πρώτον, η αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου στην Πάφο. Δεύτερον, η αεροπορική βάση Λακατάμιας που βρίσκεται νοτίως της Λευκωσίας, που είναι και η έδρα της πολεμικής αεροπορίας, η διοίκηση της Κύπρου. Τρίτον, το 4ο κέντρο ελέγχου περιοχής, που είναι ένα συγκρότημα με ραντάρ και άλλα μέσα και αντιπυραυλικά, αντιαεροπορικά στο όρος Τρόοδος. Και τέταρτον, η βάση της Βρετανικής Βασιλικής Αεροπορίας στο Ακροτήρι. 4 πιθανοί στόχοι. Λέει λοιπόν ο Ισραηλινός αρθογράφος, ο Ναστράλα δεν επεκτάθηκε στην ομιλία του για τους στόχους στην Κύπρο που μπορεί να είναι μεταξύ των προθέσεων των τρομοκρατών της Χεσμολάχ σε περίπτωση που η Κύπρος παράσχει στρατιωτική βοήθεια στο Ισραήλ. Η ίδια η Κύπρος είναι μια μικρή και όχι ιδιαίτερα, έχει μια μικρή και όχι ιδιαίτερα ισχυρή αεροπορία με σχετικά παλαιά μέσα. Στη χώρα λειτουργούν 4 κύριες αεροπορικές βάσεις, οι οποίες απέχουν περίπου 300 χιλιόμετρα από τις ακτές του Λιβάνου. Σταθητικά αναφέρεται, μιλάει για τη βάση της Πάφου, είναι η πιο απομακρυσμένη, απέχει λιγότερα από 300 χιλιόμετρα, απόσταση που δεν αποτελεί πρόβλημα για τις δυνατότητες της πυραυλικές που έχει η Χεσμολάχ. Η αεροπορική βάση της Πάφου θεωρείται η μεγαλύτερη και η πιο κεντρική στην Κύπρο και εκεί βρίσκονται οι κύριες αεροπορικές υποδομές της Κυπριακής αεροπορίας, καθώς και πολλές μονάδες επικοινωνιών, τηλεπικοινωνιών. Ένας άλλος πιθανός στόχος είναι η αεροπορική βάση στη Λακατάμια, που βρίσκεται νότια της Λευκωσίας, θεωρείται η έδρα της Κυπριακής αεροπορίας, αλλά εκεί βρίσκονται σχετικά λίγα αεροσκάφη. Επιπλέον, η μονάδα ελέγχου της αεροπορίας της Κύπρου, στο όρος Τρόοδος, θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε ακραίο σενάριο ως στόχος για την Χεσμολάχ. Η βάση δεν έχει πάνω στο βουνό, δεν έχει αεροδιάδρομο προσγείωσης, αλλά έχει πολλές μονάδες ραντάρ, συστήματα διοίκησης και ελέγχου, καθώς και συστήματα αεράμενας. Ένας άλλος σημαντικός και κεντρικός αεροπορικός στόχος στην Κύπρο, αλλά ένας που πιθανότητα θα είναι πολύ χαμηλότερης προτεραιότητας για τη Χεσμολάχ, είναι η βάση του ακροτηρίου της Βασιλικής Αεροπορίας Βρετανίας, που βρίσκεται δυτικά της Λεμεσού. Θεωρείται αποκλειστική βάση του Βρετανικού στρατού και δεν φιλοξενεί αεροπορική δραστηριότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η βάση του ακροτηρίου θεωρείται η μόνη Βρετανική αεροπορική βάση στην Ανατολική Μεσόγειο και χρησιμεύει ως σημαντικό σημείο εκκίνησης για τη Βρετανική στρατιωτική δραστηριότητα στη Μέση Ανατολή, συμπεριλαμβανομένων επιχειρήσεων στο Αφγανιστάν, το Ιράκ, τη Λιβύη και επίσης σε επιθέσεις κατά τον Χούθη στην Ιεμένη τους τελευταίους μήνες. Είναι γνωστό ότι στο παρελθόν η Βασιλική Αεροπορική Βάση Ακροτηρίου φιλοξενούσε αμερικανική στρατιωτική δραστηριότητα, αλλά δεν είναι γνωστή παρόμοια δραστηριότητα από την Ισραηλινή αεροπορία. Προσέξτε, δεν είναι γνωστή, δεν το αποκλείει. Η πιθανότητα όμως να επιλέξει η Χεσμολάχ να επιτεθεί σε αυτή τη βάση
και να θέσει σε κίνδυνο προηγμένα αεροσκάφη και το προσωπικό της υπηρεσίας της Βρετανίας, μέλος της συμμαχίας του ΝΑΤΟ, είναι πολύ χαμηλή. Τώρα, ο δόκτωρ Πέτρος Σαβίδης, ακαδημαϊκός, ειδικός σε θέματα άμυνας και ασφάλειας, λέει ότι το γεγονός ότι οι Ισραηλοί αναλυτές και οι Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης φτάνουν ακόμα και σε σημείο να μιλούν για στόχους στην Κύπρο είναι απαράδεκτο και θα πρέπει να γίνουν διαβήματα από τη Λευκοσία προς το Τελ Αβίβ. Επίσης λέει, κατά τη διάρκεια των κοινών στρατιωτικών ασκήσεων Κύπρο-Ισραήλ, ενώ η Ισραηλινή πλευρά δεν επιτρέπει τη δημοσιοποίησή τους από τις κυπριακές αρχές, λέει, μην λέτε εσείς τίποτα. Έρχονται οι Ισραηλοί και κάνουν στο κυπριακό έδαφος ασκήσεις. Μόλις επιστρέφουν οι Ισραηλινές δυνάμεις στη χώρα τους, εμφανίζονται συχνά φωτογραφίες και λεπτομέρειες από την άσκηση που έκαναν, τη μεικτή άσκηση Ισραήλ και Κύπρος, Κύπρος και Ισραήλ, εμφανίζονται στον Ισραηλινό τύπο φωτογραφικό υλικό και άλλα στοιχεία με αποκορύφωμα αναφορές ότι το κυπριακό έδαφος προσομοιάζει στους ορεινούς όγκους του Λιβάνου όπου ενεργεί η Χεσμολάχ. Είπε πως όλα αυτά πρέπει να μας προβληματίσουν και κατέληξε λέγοντας άλλο αμυντική συνεργασία και άλλο η ασφάλεια της Κυπριακής Δημοκρατίας. Συμμαχία σημαίνει δύο χώρες, δεν είναι σημασία το μέγεθος. Γιατί μια μικρή χώρα μπορεί να παρέχει ωφέλη σε μια μεγάλη και ισχυρή χώρα δυσανάλογα με το μέγεθός της. Άρα, όταν γίνεται μια συμφωνία, πρέπει να γίνεται επί τη βάση του κοινού συμφέροντος. Τι κερδίζεις εσύ, τι κερδίζω εγώ. Αυτά θα βάλουν κάτω λοιπόν στην Αθήνα και στη Λευκοσία, να δούμε τι κερδίζουμε από αυτές τις συμμαχίες. Μήπως κερδίζουν είτε με τις ΗΠΑ, είτε με την Ισραήλ ή με τον οποιοδήποτε. Μήπως κερδίζουν οι άλλοι 9 και εμείς ούτε ένα. Εντάξει, αυτό πρέπει να αποτελέσει, η Ελλάδα πρέπει να ξαναδεί όλες τις συμμαχίες με βάση αυτήν την αρχή. Τι κερδίζουμε εμείς και τι κερδίζει η άλλη πλευρά. 30 Ιουλίου, σε μια εβδομάδα δηλαδή, έχουμε εκλογές στη Γαλλία και δεύτερο γύρο 30 Ιουνίου σε μια εβδομάδα και μετά από μια εβδομάδα 7 Ιουλίου έχουμε δεύτερο γύρο των εκλογών. Εκεί λοιπόν όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι θα βγει πρώτο το κόμμα της Λεπέν και πιθανός πρωθυπουργός είναι αυτός ο Μπερντελά, πώς το λένε, ο οποίος έδωσε συνέντευξη και λέει, τα γυρίζει λίγο σε σχέση με τη Ρωσία, γιατί κατηγορείται το κόμμα της Λεπέν ότι πήρε δάνεια από ρωσικές τράπεζες και ακριβώς επειδή δέχεται τέτοιες πιέσεις κάνουν τώρα διάφορες πυρουέτες. Λέει, ο Μπαρντελά χαρακτήριζε τη Ρωσία απειλή για την ασφάλεια της Ευρώπης και είπε ότι θα είναι υπερβολικά επιφυλακτικό σε σχέση με την ανάμειξη της Ρωσίας στις εσωτερικές υποθέσεις της Γαλλίας και ότι αν εκλεγεί θα διατηρήσει την υποστήριξη της Γαλλίας στην Ουκρανία, αλλά δεν θα στείλει εκεί ούτε γαλλικά στρατεύματα ούτε πυράβλους μεγαλοβελληνικούς. Είπε επιλέξει. Είμαι υπέρ της συνέχισης της υποστήριξης υλικοτεχνικού και αμυντικού εξοπλισμού για την Ουκρανία. Η κόκκινη γραμμή παραμένει όσον αφορά την αποστολή ιδίως πυράβλων μεγαλοβελληνικούς ή στρατιωτικού εξοπλισμού που θα μπορούσε να έχει τις συνέπειες μιας κλιμάκωσης, δηλαδή εξοπλισμού που θα μπορούσε να πλήξει άμεσα τις ρωσικές πόλεις, γιατί πιστεύω ότι αυτό θα δημιουργούσε πρώτα απ' όλα συνθήκες για εμπλοκή της Γαλλίας στον πόλεμο και τις προϋποθέσεις για μια κλιμάκωση απέναντι σε μια δύναμη που είναι πυρηνική. Διαβεβαίωσε ότι θα βρίσκεται σε εγρήγορση απέναντι σε απόπειρες παρέμβασης της Ρωσίας. Θεωρώ ότι η Ρωσία είναι μια πολυδιάστατη απειλή τόσο για τη Γαλλία όσο και για την Ευρώπη. Εξέφρασε τη λύπη του που η Ρωσία παρεμβαίνει σε ζώνες ιστορικής επιρροής της Γαλλίας στην Αφρική, στον Εύξηνο Πόντο, ακόμα και στα υπερπόντια εδάφη. Βέβαια, άμα πειράζει έναν, σε πειράζει και αυτός, δεν τα είπαμε αυτά. Θα είμαι εξαιρετικά προσεκτικός απέναντι σε απόπειρες παρέμβασης από τη Ρωσία, αλλά και από όλα τα κράτη και όλες τις δυνάμεις στον κόσμο. Στάχθηκε κατά της αναγνώρισης Παλαιστινιακού κράτους τώρα, πρέπει να υπάρχει ως προοπτική, αλλά τώρα λέει θα θεωρηθεί επιβράβευση της τρομοκρατίας. Τώρα πάμε να δούμε. Η εθνική συσπήρωση
λέει ότι με βάση τα δημοσιεύματα μια εβδομάδα πριν, οι Γάλλοι ψηφοφόροι, λέει, δεν πηγαίνουν στην εθνική συσπήρωση μόνο για το μεταναστευτικό ή για άλλες κορώνες που πετούσε και συνεχίζει να πετάει αυτό το κόμμα. Έχει κάνει μία επιχείρηση αποδεξιοποίησης, δηλαδή έβγαλε ρητορικές που το χαρακτήριζαν ακροδεξιό, συνεχίζουν να το χαρακτηρίζουν, αλλά τέτοιες ρητορικές τις έβγαλε από φράσεις, εννοώ, και πολιτικές από το πρόγραμμά της και από τη ρητορική της, η Λεπέν και το κόμμα της, και έδωσε βάρος εκεί που πονάει ο κόσμος, δηλαδή στην οικονομία. Και τώρα φαίνεται εμπιστεύονται πιο πολύ την Λεπέν και το κόμμα της από ότι όλους τους άλλους για θέματα της οικονομίας. Λέει λοιπόν, οι Γάλλοι ψηφοφόροι εμπιστεύονται την εθνική συσπήρωση περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο κόμμα και για τη διαχείριση της οικονομίας και των δημοσίων οικονομικών. Και αυτό παρά τα σχέδια για περικοπές φόρων και δαπανών, με προγράμματα που δεν έχουν κοστολογηθεί, λαϊκίστικα δηλαδή, και παρά την έλλειψη κυβερνητικής εμπειρίας. Τα ευρήματα αυτά προκύπτουν από δημοσκόπηση της Ipsos για τους Financial Times, καταδεικνύοντας τη δεινή θέση στην οποία βρίσκεται η κεντρώα συμμαχία μαζί του Μακρόν εν ώψη των εκλογών της άλλης εβδομάδας. Ποιος είναι ο στόχος του Μακρόν? Να πείσει το εκλογικό σώμα ότι αυτά που λένε θα φέρουν τα αντίθετα αποτελέσματα για τους πολίτες. Θα καταστρέψουν την οικονομία και τελικά αυτό θα οδηγήσει σε ραγδαία αύξηση φόρων, λέει ο Μακρόν. Ωστόσο, η εθνική συσπήρωση του Λεπέν αποτελεί την πρώτη προτίμηση των Γάλλων για τρία θέματα: βελτίωση του βιωτικού του επίπεδου, αντιμετώπιση του πληθωρισμού, μείωση των φόρων. Τρία θέματα θεωρούν ότι είναι καλύτεροι και την προτιμούν, την εθνική συσπήρωση. Η έρευνα έγινε από τις 19 μέχρι τις 20 Ιουνίου και λέει ότι το 25% των ερωτηθέτων έχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στην εθνική συσπήρωση της Λεπέν να λάβει σωστές αποφάσεις για οικονομικά ζητήματα σε σύγκριση με το 22% για το αριστερό νέο λαϊκό μέτωπο και μόλις 20% δίνουν στη συμμαχία του Μακρόν. Η εθνική συσπήρωση της Λεπέν έρχεται μάλιστα πρώτη και στο ζήτημα της μείωσης της ανεργίας. Επίσης, εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι το 23% των ερωτηθέντων δηλώνει ότι εμπιστεύεται την εθνική συσπήρωση περισσότερο για τη μείωση του δημοσίου ελλείμματος και του χρέους. Τα ευρήματα φαίνεται να υποστηρίζουν αυτό που μεταξύ τους ομολογούν στελέχη της προεκλογικής εκστρατείας του Μακρόν. Έχοντας δοκιμάσει όλα τα άλλα, οι Γάλλοι ψηφοφόροι είναι πρόθυμοι να δοκιμάσουν και την Λεπέν. Σου λέει αυτή τουλάχιστον δεν είναι κυβέρνηση. Α δούμε. Ο χρόνος θα δείξει. Εκλογικοί αναλυτές εκτιμούν ότι αυτή η δυναμική συνδέεται αναμφίβολα και με την απόπειρα από ακροδεξιοποίησης της Λεπέν, με την απογοήτευση που προκάλεσε η αριστερά υπό τον Ολάντ και την αποτυχία της αριστεράς να παράσχει μια αξιόπιστη και συνεκτική αντιπολίτευση στο Μακρόν. Σε αυτό το πλαίσιο η εθνική συσπήρωση γίνεται αντιληπτό ως ένα κόμμα που είναι, αν όχι ικανό, τουλάχιστον όχι λιγότερο ικανό από τους αντιπάλους του. Το μη χείρον βέλτιστον πάνε και αυτοί. Στου τυφλούς βασιλεύει ο μονόφθαλμος. Λένε πάντως ότι αυτές οι παροχές που υπόσχεται θα φέρουν την καταστροφή της γαλλικής οικονομίας. 170 εν ενεργεία και πρώην διπλωμάτες προειδοποιούν, ζητούν από τους πολίτες την ήττα της ακροδεξιάς, καθώς όπως τονίζουν η νίκη της θα αποδυναμώσει τη Γαλλία τόσο στην Ευρώπη όσο και στον κόσμο, και ενώ είναι σε εξέλιξη ο πόλεμος στην Ουκρανία. Παρέμβαση των διπλωματών. Ισραήλ. Μια υπενθύμηση. 149 από τα 193 κράτη-μέλη του ΟΗΕ αναγνωρίζουν επί του παρόντος το Παλαιστινιακό κράτος. Η Νότια Κορέα κατέθεσε μήνυση για εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας εναντίον 7 ανωτέρων Ισραηλινών αξιωματούχων, μετέδωσαν Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης. Η μήνυση περιλαμβάνει τους Νετανιάχου, τον πρόεδρο Χέρτζογκ, τον αρχηγό του επιτελείου Χέρτζι Χαλεβί, τον Υπουργό Άμυνας Γιοάβ Γκάλαντ, τον Υπουργό Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς, τον Υπουργό Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριχ και τον Υπουργό Εθνικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γβίρ. Ο Υπουργός Οικονομικών της Ισραηλινής κυβέρνησης, ο Σμότριχ, ανακοινώνει σε συνάντηση με το κόμμα του την πρόθεσή του να περάσει νόμο που θεσπίζει την Ισραηλινή κυριαρχία στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη.
Νετανιάχου, σοβαρή δήλωση έκανε. Η φάση των έντονων μαχών κατά της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας φτάνει στο τέλος της. Προαναγγέλει δηλαδή προς το παρόν το τέλος των σοβαρών επιχειρήσεων, των επιχειρήσεων μεγάλης κλίμακας στη Γάζα, για να μεταφέρει κόσμο από τη Γάζα στα σύνορα με το Λίβανο. Λέει λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να αναστείλουμε τις εχθροπραξίες για να πάμε σε συμφωνία για τους ομήρους, αλλά ο πόλεμος δεν θα τελειώσει μέχρι να καταστραφεί η Χαμάς. Α δούμε. Ο Γιαΐρ Λαπίντ, αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ο Νετανιάχου είναι επικίνδυνος για την ασφάλεια του Ισραήλ και δεν έχει τα προσόντα να είναι πρωθυπουργός. Κανάλι 12 το Ισραήλ. Περισσότεροι από 500.000 Ισραηλινοί έφυγαν για πάντα από το Ισραήλ κατά τους πρώτους 6 μήνες του πολέμου. Μόνο τους πρώτους 6 μήνες. Ραδιόφωνο του Ισραηλινού στρατού. Από την έναρξη του πολέμου έχουν εκτοξευτεί στη Γάζα 50.000 βλήματα, βόμβες, από τις οποίες το 5% δεν έχει εκραγεί. Αυτό μπορεί να αποτελέσει, λέει, μόλις πάμε σε εκεχηρία, να ψάξουν να βρουν τα μη εκραγέντα βλήματα, να τα βγάλουν με προσοχή, να πάρουν από μέσα την πρώτη ύλη και να δημιουργήσουν, λέει ο Ισραηλινός στρατός, να δημιουργήσουν με αυτά νέες ρουκέτες που θα εκτοξευτούν εναντίον του Ισραήλ. Προειδοποιεί. Ισλαμικό κίνημα αντίστασης, Χαμάς. Δελτίο τύπου σήμερα. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα και τους κρατικούς παράγοντες να ασκήσουν πίεση στην κατοχική κυβέρνηση για να σταματήσει τον πόλεμό της εναντίον του Παλαιστινιακού λαού μας. Απαιτούμε επίσης από την κυβέρνηση των ΗΠΑ να λάβει μια σαφή απόφαση να σταματήσει την υποστήριξή της για την γενοκτονία κατά του λαού μας στη Λωρίδα και να άρει το κόλλημά της για την κατοχή και τα εγκλήματά της που καθιστούν την Ουάσιγκτον βασικό εταίρο στη διαιώνισή τους. Γιόαβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας του Ισραήλ, συναντήθηκε με τον Αμός Χοκστάιν, ανώτερο σύμβουλο του Προέδρου των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν. Υπόψη ότι ο Αμός Χοκστάιν έχει διπλή υπηκότητα, είναι και υπήκοος του Ισραήλ και υπηρέτησε στις Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις ως εκπρόσωπός τους, νομίζω. Κατά τη συνάντηση συνέχισαν να μιλάνε για τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν για να επιτευχθεί μια κατάσταση που θα επιτρέψει στους κατοίκους του Βορείου Ισραήλ να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Στη συνομιλία, ο Υπουργός Άμυνας τόνισε τη δέσμευσή του για αλλαγή της κατάστασης ασφαλείας στη συνοριακή περιοχή. Εγώ, λέει, θα την καταστήσω ασφαλή για να επιστρέψουν οι πολίτες. Ο Γκάλαντ είπε στο Χοκστάιν ότι η μετάβαση στην τρίτη φάση του πολέμου στη Γάζα θα είχε αντίκτυπο σε όλους τους τομείς και το Ισραήλ προετοιμάζεται για όλες τις πιθανότητες, στρατιωτικές και πολιτικές. Πρόεδρος του Μεικτού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο αρχηγός του ΓΕΘΑ, δηλαδή, με βάση τα δικά μας, που εκείνη είναι πιο σύνθετα. Ο Τσάρλς Μπράουν έχει προτείνει ότι το Ιράν είναι πιθανόν να παράσχει στρατιωτική υποστήριξη της Χεσμολάχ εάν το Ισραήλ ξεκινήσει μια επίθεση στο Λίβανο. Ο Μπράουν σημείωσε ότι η είσοδος του Ιράν στον πόλεμο θα έθετε σε κίνδυνο τις αμερικανικές δυνάμεις στη Μέση Ανατολή. Η Τεχεράνη θα υπερασπιστεί τη Χεσμολάχ εάν νιώσει ότι βρίσκεται αυτή η οργάνωση υπό σοβαρή απειλή, είπε ο Μπράουν. Κατά τη γνώμη του, οι ΗΠΑ δεν θα είναι σε θέση να παράσχουν τόσο αποτελεσματική βοήθεια στο Ισραήλ όπως έκαναν τον Απρίλιο κατά μιας ιρανικής επίθεσης με πυράβλους και ντρόν. Ο λόγος είναι ότι η Χεσμολάχ θα εκτοξεύσει χιλιάδες πυράβλους μικρού βεληνικούς στο Ισραήλ, τους οποίους είναι δύσκολο να καταπολεμήσουν οι αμερικανικές δυνάμεις. Αμερικανικό στρατιωτικό αεροσκάφος Boeing C-17 Globemaster 3 προσγειώθηκε στο Ισραήλ με εικασίες ότι μεταφέρει στρατιωτική βοήθεια στο Ισραήλ εν ώψη της επιχείρησης κατά της Χεσμολάχ. Με εικασίες, επαναλαμβάνω. CNN. Το Ιράν πιθανότητα θα μπει στον πόλεμο μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ. Διοικητής των χερσαίων δυνάμεων της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν, ο Αμίρ Χεϊντάρι. Οποιαδήποτε Ισραηλινή επίθεση στο Λίβανο θα αντιμετωπιστεί με την αρμόζουσα απάντηση και οι δυνάμεις του άξονα της αντίστασης θα απαντήσουν αποφασιστικά σε οποιαδήποτε επίθεση εναντίον του Λιβάνου. Το αμερικανικό αεροπλανοφόρο Eisenhower. Προχθές είπαμε από την μικρή εκπομπή που κάναμε από το χωριό
ότι οι Χούθι είπαν ότι χτυπήσαμε το Eisenhower. Οι Αμερικανοί το απορρίπτουν, δήλωσαν ότι δεν χτυπήθηκε, αλλά το Eisenhower φεύγει, επιστρέφει στις ΗΠΑ. Δήλωσε των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης γι' αυτό. Στο πλαίσιο της απάντησης στην αμερικανοβρετανική επιθετικότητα στη χώρα μας, κατά της χώρας μας, οι ενέργειες των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης οδήγησαν στο γεγονός ότι ως αποτέλεσμα των επιχειρήσεων το αμερικανικό αεροπλανοφόρο Eisenhower αναγκάστηκε να εγκαταλείψει και να αποσυρθεί από τη Βόρεια Θάλασσα. Οι δυνάμεις μας από την Ερυθρά Θάλασσα. Οι δυνάμεις μας στην Ερυθρά Θάλασσα το προηγούμενο διάστημα επιτέθηκαν και εναντίον εμπορικών πλοίων και εναντίον πολεμικών πλοίων και του Eisenhower. Επίσης χτυπήθηκε δεύτερη επιχείρηση στόχευσης πλοίου, το Transworld Navigator στην Ερυθρά Θάλασσα, με μη επανδρωμένο σκάφος θαλάσσιο, με αποτέλεσμα να χτυπηθεί απευθείας στο πλοίο. Επίσης οι πυραυλικές δυνάμεις των Χούθι πραγματοποίησαν επιχείρηση καταστροφής πλοίου, το Στολ Σεκούα, στον Ινδικό ωκεανό. Λοιπόν, έχουμε ο Νετανιάχου, αφού έκανε αυτές τις δηλώσεις ότι θα αποσύρουμε δυνάμεις, θα πάμε με το Λίβανο κτλ., επανέλαβε την απόρριψη στην ιδέα η Παλαιστινιακή Αρχή με έδρα τη Δυτική Όχθη να διοικήσει στη θέση της Χαμάς στη Λωρίδα της Γάζας. Δεν θέλει ούτε την Παλαιστινιακή Αρχή στη Λωρίδα της Γάζας. Ο Λαζαρινί είναι επικεφαλής της Υπηρεσίας Αρρωγής Έργων των Ηνωμένων Εθνών για τους Παλαιστίνιους. Πρόσφυγε στην Εγγύης Ανατολή, UNRWA. Δήλωσε ότι αν δεν ξεπαγώσουν τα κεφάλαια που προορίζονται για την ούρνα, καταρχάς κατήγγειλε το Ισραήλ για συνεχείς επιθέσεις και νεκρούς κτλ. Ότι αν δεν πάρουμε λεφτά, τον Αύγουστο σταματάει να λειτουργεί. Νετανιάχου δηλώνει τη δυσφορία του γιατί έχουν αργήσει τους τελευταίους μήνες, έχει αργήσει η παράδοση όπλων από τις ΗΠΑ και λέει: το θέμα θα επιληθεί στο εγγύς μέλλον. Αναφερόμενο στη διαμάχη με τη ΣΥΠΑ σχετικά με τις καθυστερήσεις παραδόσεων όπλων. Είναι περίπου 4 μήνες που παρατηρείται σημαντική μείωση στις παραδόσεις όπλων στο Ισραήλ από τις ΗΠΑ. Τόνισε ο Νετανιάχου κατά τη διάρκεια συνάντησης με υπουργούς της κυβέρνησής του. Και προσέθεσε: λάβαμε κάθε είδους εξηγήσεις, αλλά η κατάσταση δεν έχει αλλάξει. Υπό το φως όσων άκουσα τις τελευταίες ημέρες, ελπίζω και πιστεύω ότι αυτό το θέμα θα επιληθεί στο εγγύς μέλλον. Πιθανότητα το Globemaster 3 γι' αυτό πήγε. Τη διεξαγωγή έρευνας ζήτησε ο Μπορέλ σχετικά με φωνικούς βομβαρδισμούς που προκάλεσαν ζημιές σε γραφείο της Διεθνούς Επιτροπής του Ερυθρού Σταυρού στη Γάζα. Εκεί χτύπησαν κοντά στον Ερυθρό Σταυρό οι Ισραηλινοί, είχαν 22 νεκρούς, 45 τραυματίες. Ο Μπορέλ ζητάει ανεξάρτητη και διεθνή έρευνα για το θέμα. Ηγετικός τέλεχος στη Τζαμά Ισλαμίγια σκότωσαν χθες οι Ισραηλινές δυνάμεις. Πρόκειται για τον Αϊμάν Γκοτμέχ, ο οποίος χτυπήθηκε στην κοιλάδα με αεροπορική επιδρομή στην κοιλάδα Μπεκά του Λιβάνου. Μία Ισραηλινή επίθεση στο Λίβανο θα μπορούσε να αυξήσει τον κίνδυνο μιας ευρύτερης σύγκρουσης που θα μπορούσε να προσελκύσει το Ιράν και τους ευθυγραμμισμένους με το Ιράν μαχητές ανά τη Μέση Ανατολή, ιδιαίτερα εάν απειληθεί η ύπαρξη της Χεσβολάχ, δήλωσε ο ανώτατος στρατιωτικός αξιωματούχος των ΗΠΑ χθες Κυριακή. Ο πτέραρχος Μπράουν, σας είπα και πριν, πρόεδρος, αρχηγός ΓΕΘΑ στην ουσία των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ, δεν είπε τίποτα για τα επόμενα βήματα του Ισραήλ, αναγνώρισε το δικαίωμα του Ισραήλ να υπερασπίζει τον εαυτό του, ωστόσο προειδοποίησε ότι μία επίθεση στο Λίβανο μπορεί να αυξήσει τις πιθανότητες για μία ευρύτερη σύγκρουση. Καμπανάκι χτυπούν κορυφαίοι αξιωματούχοι και υπουργοί για τον κίνδυνο επέκτασης του πολέμου στη Γάζα, στο Λίβανο, που μπορεί να οδηγήσει γενικότερα ανάπτυξη στην περιοχή, στη Μέση Ανατολή, από την Ευρώπη αυτά. Ο Μπορέλ προειδοποίησε ότι ο πόλεμος είναι στα πρόθερα επέκτασης από τη Γάζα στο Λίβανο. Το ίδιο είπε και ο Γεραπετρίτης, το ίδιο είπε και η Αναλένα Μπέρμποκ. Η Εμένη. Πλήρωμα και καπετάνιος εγκατέλειψαν εμπορικό πλοίο που υπέστη ζημιά. Το πλήρωμα και ο καπετάνιος ενός εμπορικού πλοίου που έπλεε 96 ναυτικά μίλια νοτιοανατολικά της Νισχτούν της Ιεμένης
αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν το πλοίο καθώς άρχισε να πλημμυρίζει. Τεράστιες οι ζημιές που έχει προκαλέσει το κίνημα της Ανσαρουλάχ των Χούθη στη διεθνή ναυτιλία. Οι ΗΠΑ, οι Ευαγγελικοί, γενικώς οι χριστιανοί, θεωρείται ότι έδωσαν τη νίκη στον Τραμπ το 2016. Χθες είχε μια ομιλία στους χριστιανούς να προσέλθουν μαζικά στις κάλπες του Νοεμβρίου για να τον ψηφίσουν. Προέτρεψε τους Ευαγγελικούς χριστιανούς ο Ντόναλντ Τραμπ, παρουσιάζοντας τον εαυτό του ως σταυροφόρο που υπερασπίζεται τη θρησκευτική ελευθερία. Ευαγγελικοί και χριστιανοί δεν ψηφίζουν όσο θα έπρεπε, υποστήριξε ο υποψήφιος των Ρεπουμπλικάνων για την Προεδρία των ΗΠΑ, απευθυνόμενος σε υποστηρικτές του στο συνέδριο της μη κυβερνητικής οργάνωσης Faith and Freedom Coalition. Πηγαίνουν στην εκκλησία κάθε Κυριακή, αλλά δεν ψηφίζουν. Πρέπει να φροντίσουμε να ψηφίσουν αυτή τη φορά, είπε ο Τραμπ, αστειευόμενος, και συμπλήρωσε. Σε 4 χρόνια δεν είστε υποχρεωμένοι να ψηφίζετε, εντάξει. Σε 4 χρόνια μην ψηφίζετε, δεν με νοιάζει, αλλά τώρα ψηφίστε και μετά για 4 χρόνια μην ψηφίζετε. Ο Τραμπ διαβεβαίωσε τους Ευαγγελικούς υποστηρικτές του, οι οποίοι διαδραμάτισαν σημαντικό ρόλο στην εκλογική νίκη του 2016, ότι θα υπερασπιστεί το πιστεύω τους. Δεν παρέλειψε να αναφερθεί σε θέματα που έχουν απήχηση σε αυτό το κενό, όπως είναι οι αμβλώσεις και η οπλοκατοχή και το μεταναστευτικό. Επικοινωνιακά τα δουλεύει αυτά. Αναφορικά με τις αμβλώσεις, χαιρέτησε την ετυμηγορία του Ανωτάτου Δικαστηρίου των ΗΠΑ για την ακύρωση της ομοσπονδιακής εγγύησης του δικαιώματος στην άμβλωση, που η απόφαση έδωσε δικαίωμα σε κάθε πολιτεία να αποφασίζει για το θέμα της άμβλωσης. Στους κατόχους όπλων είπε: έχετε όπλο, θέλετε να κρατήσετε το όπλο σας, πηγαίνετε να ψηφίσετε εμένα φυσικά. Για το μεταναστευτικό είπε ότι θα ξεκινήσω τη μεγαλύτερη επιχείρηση απέλασης παράνομων μεταναστών που βρίσκονται στο έδαφος. Ισχυρίστηκε ότι οι δημοκρατικοί του νυν Προέδρου των ΗΠΑ και αντιπάλου τους στις εκλογές, Τζο Μπάιντεν, προσπαθούν να φημώσουν τους χριστιανούς. Δεν θέλουν να ψηφίσετε. Γι' αυτό πρέπει να ψηφίσετε. Αν ψηφίσετε δεν μπορούμε να χάσουμε. Είπε και το πλήθος τον επιθύμησε. Επίσης έκανε και μια άλλη δήλωση. Δεν μπορώ, λέει, να αγοράσω ούτε μπέικον. Είναι πολύ ακριβό. Είπε στη Μελάνια, στη γυναίκα του. Τώρα θα ήθελα λίγο στήθος από από μπέικον. Και η Μελάνια μου είπε: όχι, συγγνώμη, δεν κερδίζουμε τόσα πολλά, είναι πολύ ακριβό. Τώρα λαϊκίζει με αυτά τα θέματα, ίσως περνάνε σε κάποια αυτιά στις ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ αναζητούν νέους εταίρους στην Αφρική για να εγκαταστήσουν στρατεύματα, σύμφωνα με το Associated Press. Με τα αμερικανικά στρατεύματα που είχαν προηγουμένως αποσυρθεί από τον Νίγηρα και το Τσάν, οι ΗΠΑ αντιμετωπίζουν ένα κρίσιμο σημείο καμπής στην περιοχή. Η Ουάσιγκτον φέρεται να αναζητά ένα σχέδιο Β για την παρουσία της στην Αφρική εν μέσω των επιτυχιών της Ρωσίας. Ο πτέραρχος της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ και αρχηγός ΓΕΘΑ Charles Brown θα μεταβεί για να συζητήσει τη διατήρηση μέρους των αμερικανικών δυνάμεων στην Ήπειρο. Ήδη βρίσκεται στο πράσινο ακροτήριο. Η Βόρεια Κορέα δήλωσε ότι η αύξηση του αμερικανικού αεροπλανοφόρου Θεόδωρος Ρούσβελτ στο λιμάνι Μπουσάν στη Νότια Κορέα είναι μια επικίνδυνη επίδειξη δύναμης και είπε ότι καταδικάζει την προκλητική κίνηση. Σε λίγες εβδομάδες το Ρούσβελτ αναμένεται να φτάσει στη Μέση Ανατολή για να αντικαταστήσει το απερχόμενο Άιζενχάουερ, το απελθόν. Η συμμετοχή στις ασκήσεις του ΝΑΤΟ στον Εύξηνο Πόντο ανακοινώθηκε από την Ουκρανική τηλεόραση. Είναι η άσκηση Sea Breeze 2024, η οποία έγινε όπως και πέρυσι με επίκεντρο τα λιμάνια της Ρουμανίας. Οι ΗΠΑ αποφάσισαν να εκμεταλλευτούν την δυσφορία που φαίνεται να προκάλεσε η αμυντική συμφωνία μεταξύ Ρωσίας και Βόρειας Κορέας και να αποδυναμώσουν τις σχέσεις Ρωσίας-Κίνας. Πάμε στο έκτο θέμα, που είναι τα Ρώσο τέτοια. Είχαμε μία τρομοκρατική επίθεση στο Νταγκεστάν, σοβαρή τρομοκρατική επίθεση, 22 νεκροί μέχρι τώρα. Στο Νταγκεστάν κηρύχθηκε τριήμερο πένθος μετά την επίθεση
Ισλαμιστών σε συναγωγές και εκκλησίες στην πρωτεύουσα του Νταγεστάν Μαχάτσκαλα και στην πόλη Ντερμπέντ. Όλες οι εκδηλώσεις ακυρώθηκαν, οι σημαίες πλέον είναι μεσίστιες. Άγνωστοι, ισλαμιστική τρομοκρατική οργάνωση λοιπόν, επιτέθηκαν στο Ντερμπέντ και στη Μαχάτσκαλα σε ορθόδοξες εκκλησίες, συναγωγές και σε κτίριο της Τροχέας. Η αστυνομία ήταν η πρώτη στόχη των τρομοκρατών. Περισσότερα από 15 μέλη της αστυνομίας έχουν σκοτωθεί. Σκοτώθηκε και ένας ιερέας Ορθόδοξος, ο οποίος επί 40 χρόνια υπηρέτησε την εκκλησία στο Ντερμπέντ. 6 μαχητές σκοτώθηκαν, τζιγαντιστές δηλαδή. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Εάν βλέπετε τέτοιες επιθέσεις στον Κάφκασο, όπως στο παρελθόν, είχαμε αυτές οργανώσεις ισλαμιστικές από τον Νταγκεστάν, είχαν κάνει τέτοιες επιθέσεις. Υπήρχε το Εμιράτο του Καυκάσου λεγόταν, είχε κάνει επιθέσεις και στο Καμπαρντάι Μπαλκάρια, που είναι αυτόνομες δημοκρατίες μουσουλμανικές, και στην Τσετσενία και στην Ιγκουσετία. Τσετσενία, Ιγκουσετία και Δημοκρατία Καμπαρντίνο Μπαλκάρια. Επαναλαμβάνω, δώστε σημασία σε αυτές τις επιθέσεις που γίνονται ιδιαίτερα στον Κάφκασο. Ο Κάφκασος είναι μια περιοχή που έχει καμιά δεκαριά αυτόνομες δημοκρατίες, περισσότερες είναι μουσουλμανικές, γι' αυτό δίνουν πολύ μεγάλη βάση στην οικονομική ανάπτυξη αυτής της περιοχής οι Ρώσοι, διότι όπου υπάρχει ανάπτυξη το πεδίο της Ισλαμικής τρομοκρατίας στενεύει, περιορίζεται, και γι' αυτό έκαναν στη Σταυρούπολη μια υπερδιοίκηση περιφερειακή για να ελέγχει αυτή την ευρύτερη περιοχή και τις δράσεις τέτοιων οργανώσεων. Πάντως, ας παρακολουθήσουμε τι θα επακολουθήσει. Τουλάχιστον 3 άνθρωποι τραυματίστηκαν σε ρωσική επίθεση στην πόλη Οδυσσό, στην νότια Ουκρανία, ανακοίνωσε ο Περιφερειάρχης Όλεχ Κίπερ. Ένα 19χρονο αγόρι και 2 μεσήλικες άνδρες έχουν μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Χτύπησαν μη στρατιωτική υποδομή, λέει ο Περιφερειάρχης. Τώρα, είχαμε μια άλλη σοβαρή εξέλιξη που έχει και επιχειρησιακά και πολιτικά χαρακτηριστικά. Ουκρανοί με τη βοήθεια των ΗΠΑ, λένε οι Ρώσοι, εκτόξευσαν ρουκέτες στη Σεβαστούπολη, σκότωσαν 3 παιδιά και 2 ενήλικες και τραυμάτισαν 119. Ένας από τους 5 αμερικανικούς πυράβλους ATACMS χτύπησε την παραλία της πόλης, ενώ οι 4 καταστράφηκαν. Ο ένας λέει αυτοί έχουν και βόμβες διασποράς και γι' αυτό είχαμε τόσους πολλούς νεκρούς. Το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας ανακοίνωσε ότι ο Ουάσιγκτον, η οποία προμήθευσε τους πυράβλους στην Ουκρανία, και οι αρχές του Κιέβου, από το έδαφος στον οποίο προήλθε η επίθεση, ευθύνονται για αυτήν την πυραυλική επίθεση. Προειδοποίησε επίσης: τέτοιες ενέργειες δεν θα μείνουν αναπάντης από τη Ρωσία. Τα μέσα ενημέρωσης της Μόσχας αναφέρουν ότι η επίθεση στη Σεβαστούπολη συντονίστηκε από το αμερικανικό στρατηγικό μη επανδρωμένο αναγνωριστικό αεροσκάφος Global Hawk RQ-4. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόβ δήλωσε ότι ο Πούτιν βρίσκεται σε συνεχή επαφή με τη στρατιωτική ηγεσία της χώρας σχετικά με την επίθεση στη Σεβαστούπολη. Από την πλευρά του, το γραφείο του Ζελένσκι αποκάλυψε την Κριμαία ένα στο σύνολό της είναι στρατιωτικό στρατόπεδο και αποθήκη πυρομαχικών, άρα είναι στο σύνολό της στόχος, νόμιμος στόχος, και ο Ποντόλιακ είπε ότι δεν υπάρχουν σημάδια κανονικής ζωής στη Χερσόνησο. Στην Κριμαία δεν υπάρχουν και δεν μπορούν να υπάρχουν παραλίες, τουριστικές ζώνες και άλλα εικονικά σημάδια ειρηνικής ζωής. Όλα είναι πόλεμος στην Κριμαία, λέει. Άρα δικαιούμαστε να χτυπάμε. Οι Ουκρανικές Ένωμες Δυνάμεις δημοσίευσαν πλάνα από την εκτόξευση 8 βαλιστικών πυράβλων ATACMS από 4 MLRS Mi-270 στην Κριμαία. Το είδα το βίντεο. Ένα Ηλιούσιν 76 του Ρωσικού Υπουργείου Έκτακτης Ανάγκης πέταξε στη Μόσχα από τη Σεβαστούπολη με 22 τραυματίες από την χθεσινή επίθεση, 12 από τους οποίους παιδιά. Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών.
Οι υπεύθυνοι για την τρομοκρατική επίθεση στη Σεβαστούπολη με αμερικανικό όπλα θα τιμωρηθούν σύντομα. Η πρέσβης των ΗΠΑ, Λιν Τρέισι, κλήθηκε στο Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών σε σχέση με την επίθεση στη Σεβαστούπολη. Της είπαν ότι οι ενέργειες της Ουάσιγκτον με τρόπο να ενθαρρύνουν τις αρχές της Ουκρανίας να συνεχίσουν τις εκτροπραξίες δεν θα μείνουν ατιμόρυτες, σημείωσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας. Η βουλευτής της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, Taylor Green, είπε ότι δεν πρέπει να υπάρξουν επιθέσεις όπως αυτή που προκλήθηκε από πυράβλους Atacms σε αμάχους στη Σεβαστούπολη. Τόνισε στο μέσο κοινωνικής δικτύωσης X ότι το μόνο σύνορο που πρέπει να προστατεύσει ο Αμερικανικός στρατός είναι τα δικά του σύνορα. Μικόλα Αζάροφ, πρώην Πρωθυπουργός της Ουκρανίας, ο Ζελένσκι θα αποτύχανε χωρίς τη Δύση. Ο Βλαντιμίρ Ζελένσκι είναι μια αδύναμη πολιτική προσωπικότητα και το καθεστώς στο Κίεβο εξαρτάται πλήρως από την Αμερική, δήλωσε ο πρώην Πρωθυπουργός της Ουκρανίας Μικόλα Αζάροφ. Ο Ζελένσκι είναι μια αδύναμη φιγούρα, αν και έχει φιλοδεξίες. Η προεδρία του Ζελένσκι διανύει τον 6ο χρόνο, αλλά ποιες σοβαρές αλλαγές έγιναν στην οικονομία κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ποιες μεταρρυθμίσεις έγιναν. Εντάξει, τώρα μεταξύ μας, αλλά άσε ποιος είναι ο Ζελένσκι. Πόλεμο έχει, τι μεταρρυθμίσεις να κάνει, στην οικονομία εννοώ. Πρόσθεσε ο Αζάροφ ότι το καθεστώς του Κίεβου θα καταρρεύσει χωρίς οικονομική και στρατιωτική βοήθεια από τη Δύση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση βρήκε νομικό κενό για να παρακάμψει το ουγγρικό βέτο και να δώσει δισεκατομμύρια από τα έσοδα των παγωμένων ρωσικών κεφαλαίων στην Ουκρανία. Σύμφωνα με το Πολίτικο, ο Μπορέλ, ο Επίτροπος για την Εξωτερική Πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα ανακοινώσει την πρώτη δόση του 1,4 δισεκατομμύρων ευρώ από τα κέρδη από ρωσικά περιουσιακά στοιχεία στην σύνοδο που γίνεται στο Λουξεμβούργο. Η Ολλανδή πολιτικός πρώην Υπουργός Άμυνας Κάισα Όλογκρεν δήλωσε ότι όσο υπάρχουν άνδρες και γυναίκες στην Ουκρανία, ο πόλεμος θα συνεχίζεται. Ο Μπουντάνοφ, επικεφαλής των πληροφοριών του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας, Κυρίλ Μπουντάνοφ, σε συνέντευξή του στο The Philadelphia Inquirer, είπε: «Για τα ουκρανικά στρατεύματα έχει δημιουργηθεί μια πολύ δύσκολη κατάσταση στο πεδίο της μάχης. Έτσι απάντησε στην ερώτηση του δημοσιογράφου αν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις θα μπορέσουν να σταματήσουν την προέλαση των ρωσικών στρατευμάτων. Παραδέχθηκε ότι η κατάσταση είναι δύσκολη, τόνισε όμως ότι αντιτίθεται στις ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία. Ο Υπουργός Άμυνας της Λευκορωσίας είπε ότι συνεχίζουμε να εκπαιδευόμαστε στα πυρηνικά. Ο Πεσκόφ, αναφερόμενος στην επίθεση με τους αμερικανικούς Atacms στην Κριμαία, χαρακτήρισε ο Πεσκόφ, ο οποίος είναι η φωνή του Πούτιν, την επίθεση απολύτως βάρβαρη και είπε ότι η Μόσχα θα αντιδράσει απέναντι στην αμερικανική ανάμειξη στην επίθεση. Μάλιστα, ο Πεσκόφ πρότεινε οι δημοσιογράφοι να ρωτήσουν τις κυβερνήσεις της Ευρώπης και τον ΗΠΑ γιατί ενεπλάκησαν σε δολοφονίες παιδιών. Μια άλλη περίεργη πυρκαγιά στη Μόσχα, έξω από τη Μόσχα, ένα Ινστιτούτο Τεχνολογικών Ερευνών πήρε φωτιά, υπήρχαν 9 παγιδευμένοι, νομίζω 2 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και κάποιοι παραμένουν μέσα. Δεν έχουν πει όμως πώς προκλήθηκε η πυρκαγιά, αν πρόκειται για δολιοφορά ή για τυχαίο γεγονός. Πάμε λίγο στο Φάρατζ, ο οποίος είχε κάνει προχθές αυτή τη δήλωση και τελειώνουμε με τη Ρωσία. Είπε ότι για τον πόλεμο στην Ουκρανία ευθύνεται η Δύση και η επέκταση του ΝΑΤΟ προς Ανατολάς. Έπεσαν να το φάνε στη Βρετανία, έκανε μια ψιλοκολοτούμπα, τα μάζεψε λίγο, για να δούμε πού βρίσκεται αυτή η κατάσταση. Ο Φάρατζ έπιασε τον Μπόρις Τζόνσον να λέει ψέματα για το θέμα της Ουκρανίας. Ο πρώην Πρωθυπουργός Βρετανίας Μπόρις Τζόνσον και ο αρχηγός του κόμματος Reform UK Νάιτζελ Φάρατζ αντάλλαξαν αμοιβαίες προσβολές ο ένας για τον άλλον. Ο λόγος ήταν το τι συμβαίνει στην Ουκρανία, η δήλωση του Φάρατζ δηλαδή. Σε συνέντευξη στο BBC, να θυμίσουμε ότι ο Φάρατζ κατηγόρησε τη Δύση ότι προκάλεσε τη σύγκρουση μεταξύ Μόσχας και Κιέβου. Στη συνέχεια δημοσίευσε ένα άρθρο στην εφημερίδα The Daily Telegraph,
τονίζοντας ότι δεν πρόκειται να εγκαταλείψει την άποψή του γιατί τη θεωρεί αληθινή. Ο Τζόνστον μοιράστηκε αυτό το άρθρο του Φάρατζ στο X. Την ίδια στιγμή στο μήνυμά του, ο πρώην Πρωθυπουργός χαρακτήρισε το υλικό την άποψη του Φάρατζ, ο Τζόνσον, αηδιαστική ανιστόρητη ανοησία και χαρακτήρισε τις απόψεις του Φάρατζ ανήθικες. «Μπορείς», απάντησε ο Φάρατζ, «είσαι ψεύτης και υποκριτής. Χαίρομαι που δεν είσαι πια πρωθυπουργός της χώρας μας», απάντησε πάλι στο X ο Φάρατζ. Και έβαλε ένα σύνδεσμο, τη δημοσίευση με μια εικόνα του Μπόρις Τζόνσον, που είχε πει στις 10 Μαΐου του 2016. Ο Μπόρις κατηγορεί την Ευρωπαϊκή Ένωση για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Είχε κάνει δήλωση τότε και τη δήλωσή του, το δημοσίευμα που αφορά τη δήλωση την έβαλε στο X. Αναφέρει λοιπόν ότι την παραμονή του δημοψηφίσματος της Βρετανίας για την αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Τζόνσον είχε πει: «Αν θέλετε ένα παράδειγμα για το πώς διαμορφώνεται η κοινή εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι ισχυρισμοί της αμυντικής πολιτικής της προκαλούν πραγματικά προβλήματα, τότε δείτε τι συνέβη στην Ουκρανία το 16 πρωτού γίνει ο πόλεμος, εννοεί το 14, και ρίχνει τις ευθύνες στη Δύση τότε ο Τζόνσον». Αξίζει να σημειωθεί ότι μετά από αυτά τα λόγια άρχισαν να τον αποκαλούν απολογητή του Πούτιν, τον Μπόρις Τζόνσον. Τώρα, αποδοκίμασαν τις δηλώσεις του και ο Πρωθυπουργός και ο Ζελένσκι. Πάμε να δούμε την αποδοκιμασία τόσο του Βρετανού Πρωθυπουργού Σούνακ, του ηγέτη των εργατικών Κιρ Στάρμερ, αλλά και την έντονη αντίδραση του Ζελένσκι πυροδότησαν τα σχόλια του Φάρατζ. Έτσι, τώρα, έντονη ήταν η αντίδραση του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι, με το γραφείο του να αναφέρει ότι ο Φάρατζ έχει μολυνθεί από τον ιό του πουτινισμού. Ο Φάρατζ είπε ότι εμένει στις θέσεις που έχει διατυπώσει, διότι τις είχε πει αυτές τις θέσεις και λίγο μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία το Φεβρουάριο του 2022, όταν είχε αναρτήσει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι η κίνηση αυτή ήταν συνέπεια της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, και πρόσθεσε ότι ο ίδιος είχε προβλέψει τον πόλεμο με την Ουκρανία ήδη από το 2014. Και άλλοι τα είχαμε πει από το 2014. Πρώην Ευρωβουλευτής ο Φάρατζ είπε ακόμη: «Θα σας πω κάτι που δεν γνωρίζετε. Ήψωσα τη φωνή μου μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο το 2014 και είπα επιλέξει: θα γίνει πόλεμος στην Ουκρανία». Γιατί το είπα αυτό? Ήταν προφανές σε μένα ότι η διαρκής προσανατολάς διεύρυνση του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης έδινε λόγο σε αυτόν τον άνθρωπο, στον Πούτιν, να πει στο ρωσικό λαό: έρχονται εναντίον μας και να πάει σε πόλεμο. Εμείς προκαλέσαμε αυτόν τον πόλεμο. Φυσικά είναι λάθος του Πούτιν. Έχει χρησιμοποιήσει ως δικαιολογία αυτό που κάναμε για να κάνει τα δικά του σχέδια. Τέλος πάντων, δέχθηκε πολλές επιθέσεις ο Φάρατζ, κάτι που βλέπουμε και να γίνεται και στην Ελλάδα και παντού. Απλά έχω να πω το εξής: αφού είμαστε σίγουροι ότι δεν είναι έτσι, γιατί τρελόμαστε όταν κάνει κάποιος μια δήλωση? Είμαστε σίγουροι ότι την απόλυτη ευθύνη, εννοώ στη Δύση, την απόλυτη ευθύνη την έχει η Ρωσία. Άμα βγαίνει ένας πολιτικός και λέει μια τέτοια, γιατί κάθονται και κολλάνε όλοι? Μήπως υπάρχει κάτι δόση μέσα σε αυτό αληθείας και τρελαίνονται όλοι? Μήπως και γκρεμιστεί το αφήγημα? Λέω. Λοιπόν, να κλείσουμε την εκδήλωση, να πούμε ξανά τι πίνουν εκεί στο IPEX και δεν μας δίνουν και έχουν τέτοιες εμπνεύσεις, να έχουμε και εμείς τέτοιες εμπνεύσεις. Τι πίνουν? Ξαναδείτε, ξαναγυρίστε το βίντεο και ακούστε το άρθρο που έγραψα. Αυτή την αθλιότητα, πώς τόλμησαν και την έκαναν. Να βάλουν έναν σκληρό εθνικιστή, σκληρό ανθέλινα, με κινήσεις κατά της Ελλάδας, στον ΟΗΕ, παντού, σκληρό ανθέλινα, και η Ελλάδα να τον προτείνει να γίνει γενικός γραμματέας στον ΟΑΣΕ. Δηλαδή είμαστε συνένοχοι, συνήγοροι σε ένα έγκλημα, συνένοχοι της Τουρκίας σε αυτά τα εγκλήματα που κάνει, και να μετατρέψουμε σε οίκο ανοχής και τον ΟΑΣΕ. Ντροπή μας. Καληνύχτα.